Γεια σας. Κλείνοντας τα καπάκια στα ίνοξ και σφραγίζοντας τα δοχεία, κλείνει και ο φετινός κύκλος καλλιέργειας της ελιάς. Τι χρονιά όμως ήταν για εμάς τους ερασιτέχνες του 2024. Αξίζει, ρωτάνε κάποιοι φίλοι, να ασχοληθούμε με τις παρατημένες ελιές των γονιών μας. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να δείτε εσείς οι νεότεροι μέσα από την εικόνα του δικού μου αγώνα τι σημαίνει καλλιεργώ μια χρονιά τις ελιές και τι κέρδος έχω στο τέλος. Τον Γενάρη έκοψα τα χόρτα και έριξα λίπασμα και στα 24 μικρά κτήματά μου. Βέβαια δεν έβρεξε ποτέ, οπότε πήγαν χαμένα τα χρήματά μου. Τον Φλεβάρη πέρασα από τα περισσότερα κτήματα και τα κλάδεψα. Ελαφρά, περιμένοντας καρποφορία φέτος, μιας και πέρσι το 2023 δεν είχε καθόλου καρπό η περιοχή. Εγώ βέβαια είχα βγάλει το λάδι της χρονιάς. Από το Μάρτι άρχισα τα διαφυλικά λιπάσματα πριν και μετά το μούρο. Το 2024 ξεκίνησε με τους καλύτερους ιονούς. Τον Απρίλη γέμισαν όλα τα δέντρα με άνθος. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναδεί και τις 300 ελιές μου γεμάτες άνθος, όλη η περιοχή. Τον Ιούνιο έκοψα τα χόρτα σε όλα τα κτήματα. Τον Αύγουστο παρατηρούσα τις ελιές που είχαν ήδη δέσει να διαμορφώνονται και είχα κρυφή χαρά ότι φέτος θα κάνω ρεκόρ ελαιοσυλλογής. Όμως έχουμε παρατεταμένο καύσωνα και ανησυχώ. Πότισα μόνο ένα κοντινό κτήμα. Το Σεπτέμβριο ψέκασα με κάλιο τα δέντρα και κάθε μέρα παρακολουθώ το δελτίο καιρού με αγωνία γιατί ακόμη δεν έχει βρέξει. Τον Οκτώβριο η αγωνία έγινε πανικός, ούτε σταγόνα βροχή. Οι ελιές έχουν ζαρώσει. Σε άλλα κτήματα λίγο και σε άλλα περισσότερο. Αρχάς Νοεμβρίου αρχίζουν να κυτρινίζουν κάποια δέντρα. Και πανικόβλητος ξεκινάω να ποτίζω τα πιο αδύνατα και τα πιο προσβάσιμα με το αυτοκίνητο με ένα βετίο ενός τόνου. Και να μια καλή πρόβλεψη για βροχή τέλος Νοεμβρίου. Τρέχω να μαζέψω ένα κτήμα ας είναι ζαρωμένο γιατί αν βρέξει δεν θα έχω πρόσβαση μέσα στις λάσπες. Το πήγα στο ελαιοτριβείο και ήρθαν 4,9 κιλά ελιές σε 1 κιλό λάδι. Μετά επιτέλους ήρθε η σωτηρία. Άρχισε να ρίχνει καλή βροχή, οπότε σωθήκαμε. Περίμενα λοιπόν να περάσουν οι βροχές που ευτυχώς ήταν καλές. Τα δεντράκια ανασάνανε, τα φύλλα πρασίνησαν και ο καρπός φούσκωσε και γυάλισε. Την παραμονή που θα ξεκίναγα τη συλλογή, φυσάει ένας πάρα πολύ δυνατός αέρας, του οποίου τα αποτελέσματα είδαμε την άλλη μέρα πρωί-πρωί με τη γυναίκα και το γιο μου που πήγαμε για τη συγκομιδή. Πολλές ελιές, πεντακάθαρες χωρίς καθόλου δάκο ή ηλιοσπόριο, στο έδαφος. Καμία δυνατότητα να μαζευτούν. Πρώτη ζημιά λοιπόν, χάσαμε πολύ καρπό από τον αέρα. Το δεύτερο που πάθαμε όλοι στην περιοχή φέτος θα φανεί σιγά σιγά. Κάθε μέρα μαζεύαμε γύρω στα 300 κιλά ελιές και το βράδυ τα πήγαινα κατευθείαν για άλυσμα στο ελαιοτριβείο. Στο πρώτο φορτίο είχα απόδοση 5,7 κιλά ελιές προς 1 κιλό λάδι. Στο δεύτερο 6,2. Στο τρίτο 7,2. Στο τέταρτο 7,7 προς 1. Όσο περνούσαν δηλαδή οι μέρες, χάλαγε η απόδοση. Εδώ μας έπιασαν οι βροχές και σταματήσαμε λίγες μέρες. Όταν ξαναρχίσαμε, δυστυχώς ήμουνα εγώ και η γυναίκα μου μόνο. Και έχουμε ακόμη 150 δέντρα με πολλές μετακινήσεις. Εμένα το μεγαλύτερο πρόβλημα λόγω της μέσης μου είναι οι μεταφορές του καρπού αλλά και της μπαταρίας του ραβδιστικού. Που δεν μου έλυσε το πρόβλημα η χρήση αυτού του καρατσιού γιατί στο ανώμαλο έδαφος ήταν χειρότερα. Κάθε μέρα λοιπόν δουλεύαμε 7 ώρες σκληρά και κλασικά το βράδυ άλεσμα. Στο επόμενο φορτίο η απόδοση χειροτέρεψε 8,3 προς 1. Απελπισία. Εν τω μεταξύ αυτό δεν συμβαίνει μόνο σε μένα. Όλη η περιοχή κυμαίνεται από 6 μέχρι 12 προς 1. Τα σενάρια δίνουν και παίρνουν. Μας κλέβουν τα ελαιοτριβεία, δεν φτάνει που κρατούν το 17%, δεν ξαναπάω σε αυτό, θα πηγαίνω στον άλλον 60 χιλιόμετρα πιο κάτω κτλ. Εγώ δεν αμφέβαλα ποτέ. Είναι λογικό. Όταν οι ελιές έπρεπε να μαζέψουν λάδι, δηλαδή μέχρι τα μέσα Νοεμβρίου, είχε καύσωνα και ανομβρία. Έβαλαν λοιπόν λίγο λάδι. Έτσι, όταν πήγα τις ζαρωμένες για άλεσμα πριν την βροχή, ήρθαν 4,9 προς 1. Στο ίδιο κτήμα όμως ξαναπήγα μετά τις βροχές γιατί είχα αφήσει κάποια δέντρα. Κοιτάξτε τι αλλαγή είχε ο καρπός. Αυτό πριν τις βροχές και αυτό μετά τις βροχές. Τις άλεσα και πήγαν 7,4 προς 1. Τι είναι παράλογο αφού φούσκωσαν με νερό. Είναι βαρύτερες και έχοντας το ίδιο λάδι η αναλογία χαλάει. Άλλο ένα παράδειγμα. Αυτό το κτήμα επειδή ήταν κοντά στο χωριό τον Αύγουστο το πότισα. Όταν το άλεσα μετά τις βροχές δεν πήγε 7,4 που πήγαιναν οι άλλες αλλά 6,5 προς 1. Πρόλαβε δηλαδή να βάλει λίγο λάδι παραπάνω. Συνεχίσαμε λοιπόν μια εβδομάδα ακόμη να ραβδίζουμε με την απόδοση να είναι σανσέρ. Σε ένα κτήμα είχαμε 10,5 προς 1. Ευτυχώς ήταν μόνο 180 κιλά και δεν χάλασε το γενικό μέσο όρο. Στο πρώτο τελευταίο κτήμα μου έκοψε το κεφάλι επιτέλους και έλυσα το πρόβλημα του βάρους της μπαταρίας. Πώς δεν το είχα σκεφτεί μέχρι τώρα δεν καταλάβαινα. Βρήκα μια 45 αμπερόρια που ζυγίζει το μισό από την άλλη και δεν έχω πρόβλημα να την μεταφέρω. Σκεφτείτε με εδώ σε αυτό το κτήμα να προσπαθώ να μεταφέρω την 90 εδώ πάνω στα βράχια. Τέλος πάντων, θα σεταριστώ σιγά σιγά με βάση τις δυνατότητές μου.
Βλέποντας αυτά τα πλάνα, δεν μπορώ να διανοηθώ πώς ράβδιζα τα προηγούμενα χρόνια σε αυτά τα βράχια με πανιά που δεν βλέπεις τι είναι από κάτω. Άγιο είχα μέχρι τώρα. Αυτό που θα ήθελα να δείξω σε φίλους που με παρακολουθούν είναι το πόσο εύκολο γίνεται το ράβδισμα όταν έχεις κλαδέψει χαμηλά και σωστά το δέντρο. Αυτά τα κτήματα τα έχω κλαδέψει εγώ και είμαι της άποψης ότι έτσι πρέπει να τα φέρνω τα δέντρα. Βέβαια δεν έχω προλάβει να τα κάνω όλα και θα αναγκαστώ ένα-δύο που είναι μακριά και δύσβατα να τα κλαδέψω σφιχτά. Μιας και έξω. Και ας αργήσουν να διαμορφωθούν. Δουλεύοντας λοιπόν κάθε μέρα με τη γυναίκα μου, τελειώσαμε αισίως και 400 δέντρα. Όλες οι ελιές φέτος ήταν πεντακάθαρες. Δεν υπάρχει ίχνος δάκου πουθενά. Μου αρέσει που είχα βάλει και παγίδες φέτος για το δάκο. Χαμένα λεφτά κι αυτές. Η οξύτητα είναι περαιτό να σας πω ότι ήταν 2 γραμμές. Φέρνοντας στο σπίτι το τελευταίο φορτίο λάδι, θα σας δείξω και την άλλη λύση που βρήκα για το φόρτωμα και ξεφόρτωμα του αγροτικού. Αυτή η πλατφόρμα μεταφοράς μου έλυσε τα χέρια. Πάμε λοιπόν στο υπόγειο και το τελευταίο λαδάκι μας. Από τα 4.050 κιλά ελιές που μαζέψαμε με τα χέρια μας, βγάλαμε 604 κιλά λάδι. Δηλαδή η απόδοση ήταν 6,7 προς 1. Θα έλεγα ότι είμαι ευχαριστημένος με όλα αυτά που συνέβησαν φέτος. Άλλωστε, εγώ δεν ζω από αυτό, παραφροντίζω να κρατάω 500 κιλά για τις 4 οικογένειές μας για 2 χρόνια. Τώρα, αν τον Αύγουστο εκτιμήσω ότι θα βγάλω του χρόνου λάδι, πουλάω το μισό και βγάζω και κανένα έξοδο. Όπως έχω δείξει σε περσινό βίντεο, για να διατηρώ το λάδι αναλύωτο, το βάζω στο υπόγειο σε ίνοξ, τα γεμίζω μέχρι πάνω, τα σφραγίζω γιατί το οξυγόνο αλλοιώνει το λάδι και το ταγκιάζει. Και στο τελευταίο που δεν θα είναι μέχρι πάνω γεμάτο, βάζω ένα πλωτήρα να κολυμπάει πάνω στο λάδι ώστε να μην έρχεται σε επαφή με τον αέρα. Έτσι κρατάω πάντα φρέσκο το λάδι. Τώρα για τα παιδιά που με ρωτάνε αν αξίζει να καλλιεργήσουν τις ελιές του πατέρα τους που είναι παρατημένες, θα τους πω. Καταρχάς, αφού μπορώ να το κάνω εγώ που δεν μπορώ να σηκώσω πάνω από 10 κιλά και αυτά με ρίσκο, μπορείτε, ναι. Αρκεί να θέλετε. Τώρα, αν θέλετε να το κάνετε για να οικονομήσετε, άστο, μην το κάνετε. Θα απογοητευτείτε γρήγορα. Όμως, αν θέλετε να βγάζετε το λαδάκι σας και να ξέρετε τι τρώτε, κάντε το. Αυτό κάνω κι εγώ και δεν έχω μετανιώσει ποτέ. Να λέτε και τα καλά δεχούμενα και τα κακά δεχούμενα. Να είστε όλοι καλά. Γεια και χαρά σας.